Χαίρετε. Το σημερινό βίντεο θα είναι λίγο διαφορετικό. Είναι μια σειρά η οποία ήθελα να κάνω εδώ και καιρό και περιλαμβάνει τα Ευαγγέλια. Κοινώς θα διαβάζω την βίβλο, θα δίνω κάποιες εξηγήσεις σύμφωνα με την Ορθόδοξη Εκκλησία και πρακτικά το κάνω αυτό γιατί θα ήθελα να πλησιάσει ο κόσμος λίγο παραπάνω τον Θεό. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για μια κοινωνία και προφανώς θα ξεκινήσω από την Παλαιά Διαθήκη συνεχίζοντας την Καινή και ούτω καθεξής από εκεί. Απλά δώστε μου μισό λεπτάκι να σηκώσω το αεροσκάφος. Δεν άνοιξα flaps. Δεν πειράζει. Λοιπόν, ξεκινώντας προφανώς από το πρώτο κεφάλαιο της βίβλου, θα ξεκινήσουμε από τη Γένεση 1:1, η οποία λέει, και θα φτάσω έως το τέλος της Γένεσης 1. Θα είναι αρκετά, θα έχει ένα σχετικό μικρό στο βίντεο, οπότε ετοιμαστείτε. Λοιπόν, Γένεση 1:1. Στην αρχή ο Θεός δημιούργησε τον ουρανό και τη γη. Η γη όμως ήταν έρημη και ασχημάτιστη. Ήταν σκοτάδι πάνω από την άβυσσο και πάνω στα νερά έπνεε πνεύμα Θεού. Τότε ο Θεός είπε, να γίνει φως, και έγινε φως. Ο Θεός είδε ότι το φως ήταν καλό και το χώρισε από το σκοτάδι. Το φως το ονόμασε ημέρα και το σκοτάδι νύχτα. Ήρθε το βράδυ, ήρθε το πρωί, δεύτερη ημέρα. Μετά είπε ο Θεός, στερέωμα να γίνει στα νερά ανάμεσα, για να χωρίζει νερά από νερά. Έτσι και έγινε. Δημιούργησε ο Θεός το στερέωμα και χώρισε τα νερά που ήταν κάτω από αυτό από εκείνα που ήταν πάνω από αυτό. Και ονόμασε ο Θεός το στερέωμα ουρανό. Ήρθε το βράδυ, ήρθε το πρωί, δεύτερη ημέρα. Τότε είπε ο Θεός, να συναχθούν σε έναν τόπο τα νερά που είναι κάτω από τον ουρανό και να φανεί η στεριά. Έτσι και έγινε. Τα νερά που ήταν κάτω από τον ουρανό συνάχθηκαν στον τόπο τους και φάνηκε η στεριά. Και ονόμασε ο Θεός γη τη στεριά και το σύναγμα των υδάτων το είπε θάλασσες. Και είδε ο Θεός ότι ήταν καλό. Μετά είπε ο Θεός, να πρασινίσει η γη, να βλαστήσουν πάνω σε αυτήν χορτάρια που να βγάζουν σπόρους και καρποφόρα δέντρα που ανάλογα με το είδος τους κάνουν καρπούς, οι οποίοι να περιέχουν τους σπόρους τους. Έτσι και έγινε. Πρασίνησε η γη, βλάστησε χορτάρια που έβγαζαν σπόρους ανάλογα με το είδος τους και καρπούς και καρποφόρα δέντρα. Και οι καρποί τους περιείχαν τους σπόρους τους ανάλογα με το είδος τους. Συγγνώμη παιδιά, στην ανάδοση είμαι λίγο κάκιστος. Και είδε ο Θεός ότι ήταν καλό. Ήρθε το βράδυ, ήρθε το πρωί, τρίτη ημέρα. Τότε είπε ο Θεός, να γίνουν φωτεινά σώματα στο στερέωμα του ουρανού, για να χωρίζουν την ημέρα από τη νύχτα, για να είναι σημάδια για τις εποχές. Σε όλα τα διαβάζω και απόσταση. Τις ημέρες και τα έτη, ώστε από το στερέωμα του ουρανού να φωτίζουν τη γη. Έτσι και έγινε. Μισό λεπτάκι παιδιά. Δημιούργησε ο Θεός τα δύο μεγάλα φωτεινά σώματα, το μεγαλύτερο για να κυριαρχεί την ημέρα και το μικρότερο για να κυριαρχεί τη νύχτα. Δημιούργησε και τα αστέρια
και τα έβαλε όλα στο στερέωμα του ουρανού την ημέρα και τη νύχτα και να χωρίζουν το φως από το σκοτάδι. Και είδε ο Θεός ότι ήταν καλό. Ήρθε το βράδυ, ήρθε το πρωί, τέταρτη ημέρα. Τότε είπε ο Θεός, να γεμίσουν τα νερά με ζωντανές υπάρξεις. Πλήθος και να πετάνε πτηνά πάνω από τη γη προς το στερέωμα του ουρανού. Έτσι δημιούργησε ο Θεός όλα τα μεγάλα κήτη και όλα τα είδη των ζωντανών οργανισμών που κολυμπούν και γεμίζουν τα νερά. Επίσης δημιούργησε όλα τα είδη των πτηνών και είδε ο Θεός ότι ήταν καλό. Τα ευλόγησε λοιπόν όλα ο Θεός μισό λεπτό, παιδιά, και τους είπε να πολλαπλασιάζεστε και να γεμίσετε τα νερά των θαλασσών και τα πτηνά να πληθαίνουν πάνω στη γη. Ήρθε το βράδυ, ήρθε το πρωί, πέμπτη ημέρα. Τότε είπε ο Θεός να βγάλει η γη κάθε είδος ζωντανού οργανισμού, όλα τα είδη των ζώων, των ερπετών και των θηρίων. Έτσι και έγινε. Δημιούργησε ο Θεός όλα τα είδη των αγριών ζώων, των ήμερων ζώων και των ερπετών της γης, και είδε ο Θεός ότι ήταν καλό. Μετά είπε ο Θεός, ας φτιάξουμε τον άνθρωπο σύμφωνα με την εικόνα τη δική μας και την ομοίωση, και ας εξουσιάζει στις θάλασσες, στα ψάρια, στου ουρανού τα πτηνά, στα ζώα και γενικά σε όλη τη γη και στα ερπετά που σέρνονται πάνω σε αυτή. Δημιούργησε λοιπόν ο Θεός τον άνθρωπο, σύμφωνα με τη δική του εικόνα. Εδώ θα κάνω μια παρένθεση, το κατ' εικόνα και ομοίωση που λέμε, παιδιά. Μισό λεπτάκι. Κατ' εικόνα Θεού, να το πω. Τους δημιούργησε άντρα και γυναίκα. Τους ευλόγησε και τους είπε να κάνετε πολλά παιδιά, ώστε να πολλαπλασιαστείτε, να γεμίσετε τη γη και να κυριαρχήσετε σε αυτή, να εξουσιάσετε στις θάλασσες τα ψάρια, στου ουρανού τα πτηνά και σε κάθε ζώο που κινείται πάνω στη γη. Και συνέχισε ο Θεός να όλα τα φυτά πάνω στη γη που βγάζουν σπόρους σας τα δίνω, καθώς και όλα τα δέντρα που έχουν καρπούς γεμάτους σπόρους. Αυτά θα είναι η τροφή σας. Μισό λεπτό γιατί κάνα βλακία με το ποντίκι. Και όλα τα χλωρά, τα χόρτα, τα δίνω για τροφή στα ζώα σας, σε όσα πετούν στον ουρανό και όσα έρχονται στη γη και έχουν ζωή. Έτσι και έγινε. Ο Θεός είδε όλα τα δημιουργήματά του και ήταν πάρα πολύ καλά. Ήρθε το βράδυ, ήρθε το πρωί, έκτη μέρα. Θα σας διαβάσω μέχρι εδώ γιατί μετά ξεκινάει το 2. Λοιπόν, πρακτικά η γέννηση, αυτό που εξηγεί, είναι την αρχή της δημιουργίας του ανθρώπου και το δημιούργημα του Θεού. Και αν κάποιος τα συγκρίνει με την εξέλιξη, με το πρακτικά πως δημιουργήθηκε η εξέλιξη, μπορεί να δει ότι, παιδιά, συμβαδίζει με την θεωρία της εξέλιξης. Όχι με τη θεωρία εξέλιξης του Δαρβίνου, προσοχή, γιατί η θεωρία εξέλιξης του Δαρβίνου έχει αποδειχθεί ανέκαθεν λάθος. Αλλά, παιδιά, αποδεικνύει την εξέλιξη του ανθρώπου. Όχι ήμασταν ζώα, ήμασταν, ξέρω εγώ, το οτιδήποτε. Αποδεικνύει την εξέλιξη της ζωής, αποδεικνύει τη δημιουργία του πλανήτη. Συμβαδίζει, δεν είναι ότι είναι άστοχο και άσκοπο. Παιδιά, η βίβλος είναι ένα βιβλίο το οποίο τότε έπρεπε να εξηγηθεί σε κόσμο ο οποίος δεν ήταν ιδιαίτερα μορφωμένος. Δηλαδή, τι να εξηγήσω εγώ στον χωριανό που πρώτη φορά ακούει για βιβλίο και για δημιούργημα Θεού και. Τι να του πω. Οπότε τα γράφει πολύ απλά ως έχουνε, αλλά απλοϊκά. Αυτό είναι πρακτικά αυτό που υπάρχει μεγάλη ένσταση. Α, δεν είναι αυτό, είναι αυτό, δεν είναι το ένα, είναι το άλλο. Οπότε, παιδιά, θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι της βιβλιογέννησης, γιατί μας δείχνει πως δημιουργηθήκαμε εμείς.
είναι ένα κομμάτι της βίβλου το οποίο πολλοί κόσμος το παραλείπει και πολλοί χριστιανοί κιόλας παραλείπουν τη Γένεση, λέγοντας ότι τι θα κάτσω να διαβάσω εγώ τώρα Παλαιά Διαθήκη, γιατί να κάτσω να διαβάσω. Αλλά παιδιά είναι σημαντική, είναι εξίσου σημαντική. Λοιπόν, αυτά από μένα παιδιά. Να έχετε μια καλό υπόλοιπο της μέρας. Να ανοίξετε τη βίβλο σας και από μόνοι σας, να κάνετε τη μελέτη σας και από μόνοι σας. Πάντα ωφελεί, πάντα χρησιμεύει. Αυτά είχα να πω εγώ. Να μας ευλογεί ο Θεός μας και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.